Γεια σας. Πάμε σήμερα για ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα φτιάξουμε σπιτικό τυρί, όχι όμως με τη διαδικασία αυτή που ξέρουμε, με τυρόπιγμα και τέτοια. Είναι λίγο διαφορετικό. Είναι σημαντικό για τις νοικοκυρές να ξέρουν, σε περίπτωση που έχουν πράγματα που λήγουν εύκολα, που λήγουν γρήγορα μάλλον, να μπορούν να τα αξιοποιήσουν χωρίς να υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχω βάλει σε μια κατσαρόλα 2 λίτρα γάλα. Εντάξει, γάλα γελαδινό του εμπορίου. Θα βάλω 100 γραμμάρια βούτυρο και θα ανάψω τη φωτιά μου. Θα βάλω 200 γραμμάρια νησεστέ. Τώρα όσο είναι κρύο το γάλα. Θα ανακατέψω και θα περιμένω να αρχίσει να πίζει. Έτσι, ανακατεύουμε συχνά, γιατί δεν θέλουμε να μας βουλιάσει. Και μόλις αρχίσει και πίζει θα συνεχίσουμε. Μόλις ζεσταθεί καλά το γάλα μας, θα ρίξουμε 20 με 25 γραμμάρια αλάτι. Εδώ έχω τρίψει 400 γραμμάρια τυρί. Ένα φθηνό τυρί γενικά, το οποίο να λιώνει, έτσι. Και αυτό το βάζουμε πιο πολύ για να του δώσουμε γεύση. Εάν φανταστείτε ότι με 400 γραμμάρια τυρί για 2 λίτρα γάλα θα κάνετε περίπου στα 3 κιλά τυρί, φανταστείτε πώς συμφέρει όλο αυτό. Έτσι. Και με πράγματα που μπορεί να έχετε στο σπίτι και να λήγουν σύντομα, έτσι. Όλοι μας έχουμε αγοράσει τυριά ή έχουμε αγοράσει γάλα στο οποίο είναι έτοιμο να μας λήξει. Το ανακατεύουμε γρήγορα, δεν θέλουμε να μας βολιάσει, βλέπετε πως έχει πήξει. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά τώρα. Θα ρίξουμε το τυράκι μας. Λίγη πάμπρικα. Και θα αρχίσουμε τώρα να ανακατεύουμε. Θέλουμε να ανακατευτεί, να λιώσει το τυρί που υπάρχει τώρα μέσα. Και στην ουσία είμαστε έτοιμοι, έτσι. Δώστε χρόνο να λιώσει το τυράκι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να το βάλουμε σε φορμίτσες. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά.
Στη φορμίτσα έχω βάλει λίγο λαδάκι για να μην μου κολλήσει. Και αυτό ήταν, παιδιά. Θα το αφήσετε τώρα να πήξει. Λοιπόν, όταν είναι έτοιμο, όταν έχει πήξει καλά, θα το ανοίξω πάλι να το δείτε πώς γίνεται. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Έτσι. Κανείς δεν θα καταλάβει ότι δεν είναι τυρί. Έτσι. Για να μην παρεξηγηθώ, δεν είναι το κανονικό τυρί που φτιάχνουμε με το τυρόπιγμα και αυτά. Όμως είναι ένα τυρί το οποίο λιώνει, μπορείτε να το βάλετε σε τόστ, είναι πεντανόστιμο. Έτσι. Σας συνιστώ να το φτιάξετε, να το δοκιμάσετε και από εκεί και πέρα θέλω να μου πείτε τις γνώμες σας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στο σελίδα μας, στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και για να βλέπετε τις συνταγές μας και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!